Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Νέλ, Ενεργειακές Ιστορίες με Κάρτες. Σήμερα συνδεόμαστε με το τέταρτο ενεργειακό κέντρο, το κέντρο της καρδιάς, και θα πάρουμε ένα μήνυμα, αυτό που είναι πιο ωφέλιμο, πιο χρήσιμο για εσάς. Το τέταρτο ενεργειακό κέντρο συνδέεται με την καρδιά βέβαια και με τους πνεύμονες σαν όργανα και αφορά ενεργειακά τη σύνδεσή μας μέσα από την αγάπη, τη σύνδεσή μας με εμάς, αλλά και πώς συνδεόμαστε με τους άλλους, με τον κόσμο μέσα από την αγάπη. Και θα λέγαμε ότι σκεφτόμενοι και τους πνεύμονες που συνδέονται με το τσάκρα αυτό, ότι είναι σχεδόν σαν οξυγόνο. Αναπνέουμε μέσα από αναπνέουμε καλύτερα μέσα από αυτήν τη σχέση με τους άλλους που βασίζεται στο συναίσθημα της αγάπης. Και έτσι λοιπόν σήμερα θα πάρουμε ένα μήνυμα για εσάς από αυτό το ενεργειακό κέντρο. Θα πάρω κάρτες, θα πάρω 3 κάρτες. Θα είναι ένα σύντομο μήνυμα αυτό σήμερα. Ή θα είναι ό,τι χρειάζεται να υποθεί αυτή τη στιγμή. Θα πάρω αυτήν την κάρτα, είναι η πρώτη κάρτα. Και δίνω πάντα τον χρόνο στις κάρτες, ώστε να έχουμε αυτές που έχουν τις κατάλληλες πληροφορίες, τις πιο χρήσιμες για αυτή τη στιγμή. Ωραία. Και έχουμε και την τρίτη. Και πάμε να σας δείξω τις κάρτες σας. Η πρώτη κάρτα λέει συμβίωση. Η δεύτερη κάρτα λέει τελειότητα, τελειοποίηση. Και η τρίτη κάρτα που άνοιξε ήδη λέει εξέλιξη. Ωραία. Θα αφήσω τις κάρτες έτσι, δεν θα τοποθετήσω κρυστάλλους σήμερα. Πάρτε τον χρόνο σας, διαλέξτε αυτή που σας έλκει περισσότερο και αφήστε την διαίσθησή σας να σας καθοδηγήσει. Και όταν είστε έτοιμοι, κάτω στην περιγραφή θα έχω τους χρόνους από τους οποίους ξεκινάει κάθε ομάδα και έτσι εμείς τα λέμε σε λιγάκι στην ανάγνωση της ομάδας που επιλέξατε. Ομάδα 1. Καλώς ήρθατε και πάλι στο θέμα μας που σήμερα αφορά τη σύνθεσή μας με το ενεργειακό κέντρο της καρδιάς. Τι είναι κατάλληλο, τι είναι χρήσιμο να μάθετε αυτή τη στιγμή. Θα πάρω κάρτες από κάθε τράπουλα, αυτές που έχουν τις πιο χρήσιμες πληροφορίες για εσάς αυτή τη στιγμή, και εδώ φαίνεται να έχω 3 κάρτες. Θα τις κρατήσω βεβαίως όλες. Θα πάρω και από εδώ. Είναι, όπως είπα στην αρχή, είναι ο τρόπος με τον οποίο συνδεόμαστε μέσα από την αγάπη με τον κόσμο γύρω μας, με τον εαυτό μας βέβαια. Θα πάρω αυτήν την κάρτα και τέλος θα πάρω κάρτες και από αυτήν την τράπουλα. Και πιστεύω ότι είμαστε ok
Και έχω και εδώ κάποιες κάρτες και ίσως υπάρχει εδώ κάποια κάρτα ακόμα. Ωραία. Και να σας δείξω την κάρτα που διαλέξατε. Δείχνει εδώ μια ζεύρα και ένα πουλί από πάνω. Μιλάει για τη συμβίωση, για έναν τρόπο να ζουν μαζί δύο διαφορετικά πλάσματα και πώς ανταλλάσσουν την ενέργειά τους εδώ. Και υπάρχει μια ελαφρότητα, υπάρχει ένας χαρταετός και το μήνυμα που γράφει είναι λειτουργήστε χωρίς να κάνετε κάτι και διδάξτε χωρίς να λέτε κουβέντα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον το μήνυμα. Σαν επί της ουσίας να μην χρειάζεται να κάνει κανείς τίποτα με τίποτα που να αφορά έτσι πολύ δράση ή κάτι έντονο, και ότι τα πράγματα έρχονται με έναν τρόπο έτσι πολύ φυσικό, παρά το γεγονός ότι μπορεί να μιλάμε για διαφορετικά είδη, για διαφορετικές ενέργειες, και έχει πραγματικά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όταν μιλάμε για τον τρόπο με τον οποίο συνδεόμαστε με τους άλλους μέσα από την αγάπη. Λοιπόν, ας δούμε και τις υπόλοιπες κάρτες, θα μιλήσουμε περισσότερο για αυτό. Η επόμενη κάρτα γράφει «Δώστε, προσφέρετε ευγνωμοσύνη». Η επόμενη κάρτα «Απελευθερώστε το πάθος σας». «Αποφασίστε για τον εαυτό σας» είναι το μήνυμα της επόμενης κάρτας. Έχουμε εδώ την αυτοπεποίθηση. Και δεν ξέρω αν φαίνονται καλά οι κάρτες, αλλά σε λιγάκι θα το διορθώσουμε. Κάτι είναι κρυμμένο. Και τέλος, δράμα, μεγάλο δράμα. Λοιπόν, να ρίξω λίγο μία ματιά, ότι φαίνονται καλά οι κάρτες σας. Ωραία. Νομίζω ότι οι κάρτες σας φαίνονται καλά. Η αίσθησή μου είναι ότι υπάρχει ανάγκη αυτή τη στιγμή να εκφράσετε συναισθήματα, και είναι σαν να υπάρχουν μέσα σας για αρκετό καιρό και να θέλετε να μπορείτε να εκφράζετε αυτό που αισθάνεστε ανά πάσα στιγμή, και σαν αυτό σε κάποια φάση της ζωής σας να ήταν κάτι όχι τόσο αποδεκτό, ή να ζούσατε σε ένα περιβάλλον, ή και να ζείτε ακόμα, δεν γνωρίζω, σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν ήταν θετικό στο να εκφράζει συναισθήματα, ή να μην όταν το κάνατε, ας πούμε, να λειτουργούσε κάπως ανασταλτικά, ή να ήταν πολύ κριτικοί μαζί σας κάποιοι άνθρωποι γύρω σας, και υπάρχει η αίσθηση ότι αυτό μπορεί να συνέβαινε και από παλιά, οπότε αυτό ίσως ακόμα και όταν ήσασταν παιδιά, οπότε αυτό έγινε σαν κάποιο είδους δεύτερη φύση με κάποιον τρόπο, αλλά βέβαια είναι συναίσθημα, είναι κάτι που θέλει να εκφραστεί και μεγαλώνει και η ανάγκη μέσα σας πραγματικά να εκφράζετε τον εαυτό σας. Και πιστεύω ότι είναι μια εποχή που έχει οριμάσει αυτό, γι' αυτό και έχουμε εδώ την κάρτα που λέει αποφασίστε για τον εαυτό σας, ότι πια δεν είστε σε αυτό το στάδιο, δεν είστε σε εκείνη την εποχή που χρειαζόταν κάπως σαν να καταπιέζεστε.
σαν να μην έχετε την ελευθερία έκφρασης. Όμως τώρα αυτή η εποχή έχει περάσει και αυτό που σας λέγεται, και γι' αυτό είχαμε και εδώ κάτι είναι κρυμμένο, έπρεπε με κάποιον τρόπο να κρύβετε τα συναισθήματά σας, και αυτό που σας λέγεται αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν χρειάζεται να είναι πότε κρυφό και πότε πάρα πολύ έντονο, με την έννοια του ότι κάποιες στιγμές να μην εκφράζεστε καθόλου και κάποιες στιγμές αυτό να βγαίνει σαν ποτάμι, ότι παρά μόνο ότι η διαδικασία αυτή είναι κάτι πολύ απλό, όπως λέγεται εδώ, κάτι πολύ φυσικό. Έτσι είναι και έτσι θα έπρεπε να είναι. Εξάλλου μιλάμε για το τσάκρα της καρδιάς, μιλάμε για αυτήν την ενέργεια αγάπης, χαράς και ελευθερίας, με μια έννοια του να συμβιώνουμε, όπως λέει και εδώ η κάρτα, με τους ανθρώπους γύρω μας μέσα από αυτό το συναίσθημα, με έναν τρόπο πολύ φυσικό, όπως κάνουν αυτά τα δύο πλασματάκια εδώ, και έχουμε και το χαρταετό. Υπάρχει μια ελαφρότητα σε αυτό και λέει ξανά να πω, δράστε, ενεργήστε χωρίς να χρειάζεται να κάνετε κάτι, και διδάξτε χωρίς να λέτε κουβέντα. Οπότε το μήνυμα επί της ουσίας εδώ είναι, αφήστε φυσικά το συναίσθημα ή εκφραστείτε φυσικά όποτε αυτό συμβαίνει, χωρίς να αισθάνεστε ενοχές για αυτό, γιατί τώρα είχα την αίσθηση αυτή ότι αφορά και τις ενοχές, προέρχεται προφανώς από κάπου παλιά. Και ναι, και δεν υπάρχει ίσως η αυτοπεποίθηση, η πεποίθηση στον εαυτό σας ότι μπορείτε να εκφράζεστε μέσα από την αγάπη, ή ότι αυτό είναι καλό να το κάνετε. Υπάρχουν ακόμα κάποια μικρά κατάλοιπα από το παρελθόν. Ναι, και είστε σε μια φάση που πραγματικά αισθάνεστε αυτή την ανάγκη να εκφραστείτε επιτέλους. Γι' αυτό και έχουμε το πάθος εδώ, σε όποιον τομέα και αν είναι αυτό. Και αυτό που σας προτείνεται αυτή τη στιγμή είναι, αφήστε αυτή την ενέργεια να βγει προς τους άλλους φυσικά, και ότι δεν είναι κάτι για το οποίο χρειάζεστε να ντρέπεστε ή να αισθάνεστε ενοχές, γιατί είναι κάτι πολύ φυσικό, είναι κάτι που μας δόθηκε, που δίνεται σε όλους και θα έπρεπε να συμβαίνει με έναν τρόπο απλό με συγχωρείτε, απλό και φυσικό. Πάμε να πάρουμε περισσότερες κάρτες από την τράπουλα Ταρό για να πάρουμε κάποιες πληροφορίες περισσότερο για αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θα πάρω όλες αυτές τις κάρτες και δεν ξέρω... Ωραία, θα πάρω και αυτήν. Πάμε να τις δούμε. Η πρώτη κάρτα είναι τα 6 Pentacles και υπάρχει μια σύνδεση εδώ με την ευγνωμοσύνη και τη γενεοδωρία που έχει να κάνει με το παίρνω και με το δίνω, όσο πιο πολύ με τη ροή της ενέργειας, με την ανταλλαγή της ενέργειας. Και αυτό σας καλεί αυτή τη στιγμή. Έχετε τον Άσο των Pentacles, έχετε τα 3 Pentacles, πολύ πολύ ενδιαφέρον, έχετε τα 2 σπαθιά, τον Page, τον ακόλουθο των σπαθιών, έχετε το Μάγο, πολύ πολύ ωραία, έχετε τα 5 σπαθιά
Και τέλος έχετε τα 6 κύπελα. Ας μετακινήσω λίγο, ελπίζω να φαίνονται οι κάρτες. Ναι, πιστεύω ότι φαίνονται οι κάρτες. Και αυτό το οποίο φαίνεται εδώ, ομάδα 1, είναι σαν αυτή τη στιγμή, αυτή την εποχή, αυτό είναι κάτι το οποίο το μαθαίνετε. Μαθαίνετε πώς, γιατί το θέλετε, γιατί το έχετε ανάγκη, γιατί θέλετε πια να συνδέεστε με τον κόσμο χωρίς να χρειάζεται να κρύβεστε, να κρύβετε τα συναισθήματά σας ή κυρίως να μην εκφράζετε τα συναισθήματά σας. Και μαθαίνετε να το κάνετε αυτό με έναν τρόπο πολύ ισορροπημένο και όχι όπως σε κάποια φάση να συγκεντρώνετε πολλή ενέργεια μέσα σας και μετά να τη βγάζετε προς τα έξω. Και έχετε ανάγκη να το κάνετε αυτό, να ζείτε σε αρμονία με τον εαυτό σας αλλά και με τους άλλους, και γι' αυτό έχουμε τον Page εδώ στο κέντρο και γι' αυτό έχουμε τόσες πολλές κάρτες Pentacles που αφορούν την πραγμάτωση αυτή τη στιγμή. Είναι σαν να το μαθαίνετε αυτή τη στιγμή, να το έχετε πάρει από την αρχή και να φεύγετε μακριά από αυτό το οποίο συνέβαινε στο παρελθόν, που μου επιβεβαιώνεται εδώ ότι ήταν μια συμπεριφορά που χρειάστηκε να αναπτύξετε από όταν ήσασταν παιδιά, και όπου κάθε φορά που χρειαζόταν μάλλον που θέλατε να εκφράσετε κάτι, κάποιος επί της ουσίας σας γυρνούσε την πλάτη ή σας έλεγε με έναν τρόπο ότι αυτό δεν είναι αποδεκτό. Και ήταν κάτι το οποίο υιοθετήσατε, αλλά το οποίο δεν είναι καθόλου, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που πραγματικά είστε, με αυτό που θέλετε και με αυτό που οποιοσδήποτε άλλος θα ήθελε να κάνει. Διότι είναι μια διαδικασία, είναι μια έκφραση που συμβαίνει απλά, φυσικά, και κάπως έτσι πρέπει να είναι. Οπότε απελευθερώνεστε με έναν τρόπο από τις ενοχές που είχατε να εκφράζετε όταν χρειαζόταν να εκφράζετε το συναίσθημά σας, και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή το γνωρίζετε. Αισθάνεστε ευγνωμοσύνη που τα πράγματα αλλάζουν για εσάς και το κάνετε εσείς αυτό. Βγαίνετε πια από αυτό το ρόλο από την εποχή μάλλον που ήσασταν παιδιά με έναν τρόπο και έπρεπε κάπως να λειτουργείτε με αυτό το οποίο σας έλεγαν οι άλλοι, και μαθαίνετε αυτή τη στιγμή πώς να εκφράζεστε και να συνδέεστε με τον κόσμο μέσα από το συναίσθημα της αγάπης. Η υγιής έκφραση υπάρχει εδώ και βλέπετε έχουμε ανταλλαγή ενέργειας με έναν τρόπο έτσι και συνεργασία, με έναν τρόπο πολύ υγιή, και το βλέπουμε και στα 3 Pentacles εδώ. Υπάρχει αρμονία, υπάρχει συνεργασία και αυτό σας κάνει αυτό κάνει τις σχέσεις σας πολύ πιο αρμονικές και ήδη αισθάνεστε ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Είναι σαν να δοκιμάζετε μικρά βηματάκια με τον Page εδώ και να βλέπετε αμέσως τη διαφορά στη σχέση σας. Και είναι κάτι που το κάνετε εσείς μόνοι σας, το συνειδητοποιήσατε, το έχετε ανάγκη, γι' αυτό έχουμε και τον μάγο εδώ. Ήταν σαν ένα στάδιο στη ζωή σας, κάτι που έπρεπε να μάθετε. Κάτι που δεν γνωρίζατε πώς ακριβώς πρέπει να το κάνετε, αλλά τώρα πια το μαθαίνετε, ανεξάρτητα από οποιαδήποτε ηλικία και αν είστε. Πολύ ωραία. Θα πάρω και μία ακόμη κάρτα, έτσι για να κλείσω αυτή την ανάγνωση. Και υπάρχει ευγνωμοσύνη, υπάρχει χαρά, υπάρχει ελάφρυνση, ελαφρότητα μάλλον. Με το που εκφράζετε πραγματικά τον εαυτό σας, αυτό που ακριβώς είστε,
με έναν τρόπο φυσικό, πηγαίο και ανάλαφρο. Και είναι αυτό που πρέπει να συμβαίνει. Θα πάρω μία κάρτα ακόμη, εάν χρειάζεται. Ναι, βέβαια, είναι ένα καινούριο ταξίδι αυτό, μία καινούρια διαδρομή, όπου αφήνετε πίσω σας όλα αυτά τα βάρη του παρελθόντος και λειτουργείτε πια ακριβώς και εκφράζεστε με τον τρόπο που είστε εσείς. Πάρα πολύ ωραία, πολύ ωραίο κλείσιμο είναι αυτό. Είναι μία καινούρια διαδρομή αυτή. Είναι σαν να μηδενίζετε και να ξεκινάτε από την αρχή λειτουργώντας ακριβώς όπως είστε εσείς, χωρίς κανένα βάρος από το παρελθόν, χωρίς καμία ενοχή, και βλέπετε τον κόσμο πια με άλλα μάτια. Σαν να μην έχετε καθόλου εμπειρίες, σαν να μην συνέβη ποτέ αυτό, σαν να μην σας είπε ποτέ κάποιος πώς ακριβώς πρέπει να λειτουργείτε και να εκφράζεστε, και είστε πια εσείς. Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή και επί της ουσίας είναι ένα μήνυμα αυτό ενθάρρυνσης και επιβεβαίωσης ότι αυτό που κάνετε αυτή τη στιγμή, αυτό που θέλετε, αυτό που έχετε ανάγκη, σας οδηγεί προς τον εαυτό σας, σας οδηγεί προς τον σκοπό της ψυχής σας, και ότι θα πάτε πάρα πολύ καλά. Και υπάρχει τέλος αυτή η πολύ ωραία αίσθηση ανακούφισης, ελάφρυνσης και ευγνωμοσύνης για αυτό που σας συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ομάδα 1, αυτή ήταν η ανάγνωσή σας για σήμερα, ένα μήνυμα που υπήρχε από τη σύνδεσή μας με το τσάκρα της καρδιάς και τι χρειαζόταν, τι ήταν ωφέλιμο να ακούσετε αυτή τη στιγμή. Αν σας άρεσε αυτό που ακούσατε και που είδατε, κάντε like, κάντε εγγραφή ή αν το θέλετε αφήστε κάποιο σχόλιο. Όλα αυτά βοηθούν πολύ το κανάλι μου να εξελιχθεί και να αναπτυχθεί. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα και σας εύχομαι μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή ευκολία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας! Ομάδα 2, καλώς ήρθατε και πάλι στο θέμα μας που σήμερα είναι η σύνδεση με το τσάκρα της καρδιάς και ποιο είναι το μήνυμα για εσάς αυτή τη στιγμή. Θα πάρω κάρτες από κάθε τράπουλα, αυτές που έχουν τις πιο χρήσιμες και κατάλληλες πληροφορίες για εσάς και για το θέμα που έχουμε σήμερα αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η πρώτη μας κάρτα και θα σας δείξω βέβαια σε λιγάκι και την κάρτα την οποία διαλέξατε από κοντά. Έχει πολύ ενδιαφέρον, έριξα λίγο μία ματιά στην κάρτα, αλλά προερχόμενη από την προηγούμενη ομάδα έχει πολύ ενδιαφέρον η ενέργεια που υπάρχει. Έχει να κάνει με την αποδοχή και υπάρχει κάτι πάρα πολύ φυσικό. Μια φυσικότητα σαν αυτή η σύνδεση και η επικοινωνία μέσα από αυτό το τσάκρα να βασίζεται ακριβώς εκεί. Θα πάρω κάρτες και από αυτή την τράπουλα και θέλω και αυτήν εδώ και αυτήν. Οκ. Πολύ ωραία. Σας δείχνω ξανά την κάρτα σας που γράφει τελειότητα και λέει ότι δρούμε χωρίς μέσα από το να μην κάνουμε κάτι, εργαζόμαστε χωρίς να πιέζουμε κάτι. Ευχαριστηθείτε το απλό και βρείτε το μεγαλείο στα μικρά πράγματα. Πολύ ωραία αίσθηση, πολύ ωραία ενέργεια.
Ναι, είναι ακριβώς αυτό που έλεγα πριν και σε σχέση και με την ενέργεια που υπήρχε και στην προηγούμενη ομάδα, που έχει να κάνει με την φυσικότητα, την απλότητα. Ο τρόπος με τον οποίο επικοινωνούμε με τον κόσμο μέσα από αυτό το τσάκρα είναι αυτός ακριβώς, είναι μια φυσική ροή. Πάμε να δούμε τις κάρτες σας. Απελευθερώστε και αφήστε να φύγει. Είναι η πρώτη κάρτα. Η επόμενη κάρτα, ισορροπία, και πόσο ενδιαφέρον είναι το πράσινο χρώμα και αφορά το τσάκρα της καρδιάς. Ναι, χρειάζεται βεβαίως ισορροπία σε αυτή την ανταλλαγή ενέργειας, να υπάρχει αγάπη προς τον εαυτό και αγάπη προς τους άλλους, να υπάρχει μία ροή σε αυτό που ανταλλάσσει κανείς μέσα από αυτό το κέντρο με τους άλλους. Η επόμενη κάρτα λέει το χειρότερο εδώ. Άσπρα σύννεφα εδώ στον ουρανό και ένα πιο σκούρο. Έχουμε αναστροφή, υπάρχει εδώ. Και τέλος η επόμενη κάρτα λέει διαμάχη. Και θα την βάλω εδώ δίπλα, γιατί θεωρώ ότι και οι τρεις αυτές κάρτες έχουν ένα συγκεκριμένο μήνυμα εδώ. Είναι σαν να σας λέγεται ότι του να χρειάζεται, μάλλον του να σκέφτεστε ότι η σύνδεσή σας με τους άλλους θα φέρει, υπάρχει αντιπαλότητα, υπάρχει διαμάχη, πιθανότατα να υπάρχει αυτό στη ζωή σας και να υπάρχει και από παλιά, δεν είναι κάτι που μόνο φαντάζεστε δηλαδή, και να υπήρχε όχι μόνο σε σχέση με τους άλλους, αλλά και να υπήρχε και κάποιο είδους με τον εαυτό σας έτσι ανισορροπία, αντιπαλότητα. Και φαίνεται ότι οι σχέσεις λοιπόν αυτές που είχατε δεν σας έδωσαν το καλύτερο, δεν υπήρχε αυτό που είπαμε πριν, αυτή η αίσθηση της ωραίας ενέργειας που κυλάει ανάμεσα σε δύο μέρη, που ένας δίνει και παίρνει και το κάνει και ο άλλος αυτό. Φαίνεται ότι δεν υπήρχε αυτό στη ζωή σας, γι' αυτό και δεν υπήρχε αυτού του είδους ισορροπία σε αυτό το ενεργειακό κέντρο. Και αυτό το μήνυμα που υπάρχει για εσάς αυτή τη στιγμή είναι ότι αυτό αλλάζει. Αλλάζει, όπως έχουμε εδώ στο reversal, αλλάζει κατεύθυνση πια. Και δεν κινείται μόνο ανάμεσα σε αυτές τις δύο καταστάσεις. Του να περιμένετε δηλαδή το χειρότερο από τους άλλους, όχι γιατί έτσι το φαντάζεστε, αλλά γιατί πραγματικά έχει συμβεί. Και είναι σαν αυτή την εποχή, αυτή τη στιγμή, να αγαπάτε πιο πολύ τον εαυτό σας και μέσα από αυτό να έρχεται ισορροπία. Και καλείστε επίσης να απελευθερώσετε ενέργειες του παρελθόντος, ό,τι συνέβη πια πίσω, γιατί αυτό ακούω αυτή τη στιγμή θα σας ξεκουράσει, θα σας ανακουφίσει και ναι, και θα σας δώσει τη δυνατότητα να πραγματικά να ευχαριστιέστε το κάθε τι στην καθημερινότητά σας, σαν κάτι καινούριο να ξεκινάει, σαν κάτι καινούριο να γεννιέται. Θα πάρω και μερικές κάρτες ταρό για να πάρουμε περισσότερες πληροφορίες για αυτό, και η αίσθησή μου είναι ότι είναι κάτι που συμβαίνει αυτή τη στιγμή, είναι κάτι που το επιθυμείτε, την αποζητάτε αυτή την ισορροπία. Και είστε πολύ κοντά αυτή τη στιγμή σε αυτό που επιθυμείτε για εσάς. Και ο τρόπος που προτείνετε αυτή τη στιγμή είναι να απελευθερώσετε ό,τι συνέβη στο παρελθόν, ώστε να βρείτε το κέντρο σας, την ισορροπία σας. Λοιπόν, θα πάρω μερικές κάρτες ακόμη ταρό.
αυτές που θα μας δώσουν τις κατάλληλες πληροφορίες για αυτό που χρειάζεται να μάθετε αυτή τη στιγμή. Και ξέρετε, όσο ανακατεύω αισθάνομαι μία ανακούφιση, μία ελάφρυνση. Σας φεύγει ένα βάρος, ομάδα 2, αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα πάρω και αυτές. Σας φεύγει ένα βάρος, αισθάνεστε κάπως πιο ανάλαφροι. Έχετε το Three of Cups στα 3 κύπελα. Πολύ πολύ ωραία. Έχετε την βασίλισσα των ράβδων εδώ, Queen of Wands. Ναι, είναι σαν να βάζετε τον εαυτό σας πια στο επίκεντρο. Και πιστεύω ότι ήδη είναι κάτι που το κάνετε. Μαθαίνετε αυτή τη στιγμή, μάθατε να αγαπάτε περισσότερο τον εαυτό σας, και αν υπάρχει κάτι ακόμα που χρειάζεται να απελευθερωθεί ή να φύγει, και πάλι έχω την αίσθηση ότι είστε σε αυτή τη διαδικασία, ότι το κάνετε. Το κάνετε και φεύγετε από αυτού του είδους την, ας πούμε, ανταλλαγή ενέργειας που υπήρχε, σαν να είχατε σχέσεις οι οποίες πραγματικά δεν έδιναν, σε όποιο επίπεδο και αν ήταν αυτό, φιλικό, ερωτικό, επαγγελματικό, και πιθανότατα να συνέβαινε επειδή δεν είχατε τον εαυτό σας στο κέντρο των πραγμάτων. Ναι, κάτι τέτοιο φαίνεται εδώ. Και τώρα το κάνετε. Η βασίλισσα των ράβδων είναι ακριβώς στο κέντρο των πραγμάτων, των εξελίξεων. Είναι αυτή που έχει τον πρωταγωνιστικό ρόλο στα πράγματα, στη ζωή της, και οι άλλοι το βλέπουν αυτό. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο, και οι σχέσεις σας, οι φιλικές, οι άλλες σχέσεις αποκτούν μία ενότητα, αλλάζουν. Ναι, τον ήλιο βεβαίως. Και έχει μια πολύ ωραία αίσθηση. Αυτές οι δύο κάρτες έχουν μια ωραία σχέση, μια συνάδεια. Πολύ πολύ ωραία. Έχετε τα 2 σπαθιά. Και βλέπετε, υπάρχει και εδώ ένας διαχωρισμός ενέργειας, κάτι να είμαι ανάμεσα σε 2 πράγματα τα οποία πραγματικά δεν θέλω, πραγματικά δεν είναι το καλύτερο για εμένα, σαν να χωρίζεται κανείς, να πρέπει να είναι εδώ και εκεί. Ναι, και ξέρετε κάτι ακόμα, όπως βεβαίως συμβαίνει και εδώ, βλέπετε υπάρχει, είναι κανείς ανάμεσα σε διαμάχες, και μπορεί να παίξατε και έναν τέτοιο ρόλο παλιότερα, να ήσασταν δηλαδή αυτοί που συμφιλιώνατε τους άλλους και που μόνιμα παίζατε τον ρόλο του πυροσβέστη ή αυτού που πρέπει να είναι στο κέντρο για να τους φέρει κοντά, αλλά και αυτό το οποίο εν τέλει όμως κάνατε ήταν να μην προσέχετε πολύ τον εαυτό σας, που ήσασταν δηλαδή εσείς μέσα σε αυτό. Και βέβαια εδώ και οι 2 πλευρές φαίνεται ότι δεν είναι και τόσο κατάλληλες. Χρειάζεται ενότητα και όχι διαχωρισμός της ενέργειας. Ωραία, έχετε τον υπότη των Pentacles, πολύ πολύ ωραία, και είναι κάτι με το οποίο εργάζεστε αυτή τη στιγμή. Έχετε τα 7 σπαθιά. Ωραία. Έχετε τα 6 σπαθιά και φεύγετε από μια κατάσταση η οποία σας πήρε καιρό να το κάνετε ή να το μάθετε, αλλά πηγαίνετε πια προς αυτό το οποίο είναι ωφέλιμο για εσάς, και μπορεί να χρειαστεί να αφήσετε κάποιους ανθρώπους πίσω, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, αλλά δίνετε προτεραιότητα στον εαυτό σας, και αυτό είναι αυτό το οποίο ισορροπεί τις σχέσεις σας, ισορροπεί πρώτα εσάς, γιατί έχετε αποφασίσει ότι θέλετε να δίνετε το καλύτερο στον εαυτό σας. Πολύ ωραία. Έχετε τις 7 ράβδους
Και εδώ στις 7 Ράβδους είναι σαν κάποιος να δίνει συνέντευξη, σαν να βρίσκεται στο επίκεντρο και όλοι να θέλουν να μάθουν από αυτόν κάτι. Βέβαια δεν μου δείχνει και πάρα πολύ ευχαριστημένος, ή μάλλον είναι σαν να βάζει όρια. Ναι, αυτό κάνει. Σαν να λέει ότι θα πω αυτά τα οποία θέλω να πω και εκεί που θέλω. Και είναι αυτό που κάνετε αυτή τη στιγμή ή που σας προτείνετε να κάνετε, αν και πιστεύω ότι είναι μια διαδικασία σε εξέλιξη, δηλαδή είναι κάτι που το κάνετε αυτή τη στιγμή με μικρά βήματα, αργά και σταθερά, αλλά το κάνετε. Βλέπετε παντού υπάρχει κάποιος ο οποίος πρωταγωνιστεί σε σχέση με το διαχωρισμό εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Και τέλος έχετε τον Αδαή. Και έχει ενδιαφέρον γιατί με αυτή την κάρτα τελείωσε και η προηγούμενη ομάδα. Ναι, είστε σε αυτήν την πραγματικά καινούρια διαδρομή. Ποια διαδρομή? Τη διαδρομή του να βάζετε τον εαυτό σας πρώτο, να βάζετε τον εαυτό σας στο κέντρο των εξελίξεων, να είναι στο φως, να σας βλέπουν οι άλλοι για αυτό που είστε εσείς και όχι να είστε κρυμμένοι πίσω από κάτι. Όπως φαίνεται εδώ στα 7 σπαθιά. Δεν κρύβεστε πια και δεν πηγαίνετε πότε με τον έναν ή πότε με τον άλλον σε σχέση με το τι θέλει ο ένας ή τι θέλει ο άλλος, όπως φαίνεται εδώ και όπως φαίνεται και εδώ, αλλά πηγαίνετε μόνο με αυτό το οποίο ωφελεί εσάς και έτσι επέρχεται η ισορροπία και αφήνετε πια πίσω αυτό το οποίο δεν ήταν ωφέλιμο για εσάς. Το αναγνωρίζετε χωρίς να λέτε γιατί συνέβη αυτό, πώς συνέβη, απλώς το αναγνωρίζετε, του δίνετε ας πούμε την προσοχή που χρειάζεται και το αφήνετε να φύγει, να πετάξει μακριά, γιατί δεν σας αφορά πια. Δεν είστε εσείς πια αυτό. Έχετε την ανάγκη να έχετε τον εαυτό σας στο κέντρο. Γιατί είναι η ζωή σας εν τέλει. Και κάνετε αυτό το νέο ξεκίνημα σαν ταξίδι. Ένα ταξίδι που αφορά μόνο εσάς. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Ομάδα 2 είναι αυτή. Σε σχέση με το πώς, γιατί σήμερα θέλουμε το μήνυμα, παίρνουμε ένα μήνυμα από το ενεργειακό κέντρο, από το τσάκρα της καρδιάς και έχει να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο συνδεόμαστε με τον κόσμο και είναι αυτό ακριβώς εσάς εδώ. Αλλάζετε αυτόν τον τρόπο, ισορροπείτε και αφήνετε πίσω σας ό,τι υπήρχε που δεν σας είχε στο κέντρο ή δεν είχατε εσείς τον εαυτό σας στο κέντρο των πραγμάτων και αλλάζουν οι σχέσεις σας γιατί συνδέεστε πια με τους άλλους με βάση τι είναι ωφέλιμο για εσάς. Και αυτό ξέρετε αρχίζει να φαίνεται και φωτίζεστε, πραγματικά φωτίζεστε. Ακόμα μπορεί και η όψη σας να φωτιστεί και σωματικά και αλλάζουν οι σχέσεις σας πια. Αλλάζει ο τρόπος με τον οποίο συνδέεστε με τους άλλους και βάζετε τα όρια σας με έναν τρόπο όμορφο, απλό, ανάλαφρο, γιατί κάτι καινούριο γεννιέται. Εσείς ουσιαστικά. Και αυτό είναι το μεγαλείο, όπως λέει και εδώ. Ομάδα 2. Αυτή ήταν η ανάγνωσή σας για σήμερα σε σχέση με τη σύνδεσή σας με το τσάκρα της καρδιάς και ποιο ήταν το μήνυμα για εσάς αυτή τη στιγμή από αυτό το ενεργειακό κέντρο. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε και ακούσατε, κάντε like, κάντε εγγραφή, αν το επιθυμείτε κάντε και κάποιο σχόλιο, όλα αυτά βοηθούν πολύ το κανάλι μου να εξελιχθεί και να αναπτυχθεί. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα και σας εύχομαι μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή ευκολία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας! Ομάδα 3, καλώς ήρθατε και πάλι. Στο θέμα μας που σήμερα είναι ένα μήνυμα για εσάς μέσα από τη σύνδεσή μας με
το τσάκρα της καρδιάς, με το 4ο ενεργειακό κέντρο. Διαλέγω κάρτες από κάθε τράπουλα, αυτές που έχουν τις πιο χρήσιμες και κατάλληλες πληροφορίες για το θέμα μας αυτή τη στιγμή. Και υπάρχει μια πολύ ωραία αίσθηση, αφού την άνοιξα, ας την πάρω αυτή την κάρτα. Δεν ξέρω αν υπάρχει και κάποια ακόμα εδώ. Η αίσθηση λοιπόν που υπάρχει είναι, θα μπορούσα να την περιγράψω σαν φρεσκάδα, σαν κάτι πολύ φυσικό, κάτι πολύ απλό και όμως τόσο γενναιόδωρο. Αυτή η αίσθηση υπάρχει. Λοιπόν, παίρνω και αυτή την κάρτα και πάμε να σας δείξω ξανά την κάρτα σας, την τόσο όμορφη κάρτα που μιλάει για, λέει, εξέλιξη, και το μήνυμα που γράφει επάνω είναι ότι αυτός ο οποίος είναι γεμάτος από το Ταό, αφορά το Ταό, αυτή η τράπουλα, τη φιλοσοφία του, έναν τρόπο ας πούμε ζωής, και λέει είναι σαν ένα νεογέννητο μωρό, τα κόκαλά του είναι μαλακά, οι μύες του είναι αδύναμοι, αλλά το πιάσιμο όταν σε πιάνει είναι δυνατό και έτσι αποφασιστικό. Και υπάρχει, όπως και στις άλλες ομάδες, μία αίσθηση ότι κάτι είναι νέο, φρέσκο, κάτι γεννιέται. Πάμε να ανοίξουμε τις καρτούλες μας και λέει η πρώτη κάρτα, σταματήστε και δείτε και πάλι. Πολύ ωραία. Και έχει έναν λωτόπαντου εδώ. Ένα φαντασματάκι υπάρχει εδώ. Εργασία και έχει εδώ μελισσούλες. Θάνατος, κάτι τελειώνει. Πολύ ωραία. Και κάτι νέο αρχίζει βέβαια. Και τέλος έχουμε ανακούφιση. Ανακούφιση, θαλπορή. Πολύ ωραία. Να δω λίγο αν φαίνονται οι κάρτες καλά. Ναι, πιστεύω ότι φαίνονται οι κάρτες σας. Και ομάδα 3, εδώ βλέπω κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και θεωρώ ότι είστε από αυτούς τους ανθρώπους που εργάζονται πάρα πολύ με τον εαυτό τους. Με την εξέλιξη, την πνευματική, την ανάπτυξη. Σας ενδιαφέρει πάρα πολύ η εξέλιξη της ψυχής, γιατί είστε εδώ. Και πιθανότατα να είστε και να ασχολείστε και με θεραπείες διάφορες ή τον πνευματικό χώρο, να ψάχνετε, να αναρωτιέστε, γιατί βλέπετε έχουμε εδώ την εργασία, τις μελισσούλες που εργάζονται σε κάτι αδιάκοπα πάντα και για όλη τους τη ζωή, χωρίς να ρωτούν και χωρίς να αμφισβητούν τον εαυτό τους, γιατί είναι κάτι που είναι καταγεγραμμένο στο DNA τους και το κάνουν με το πρόγραμμα όπως πρέπει και με τη γνώση. Και υπάρχει μια ενδιαφέρουσα σύνδεση εδώ, είναι μια μεταμορφωτική εμπειρία αυτή η ζωή ή αυτή η στιγμή στο χρόνο που βρίσκεστε. Γιατί έχουμε την κάρτα της μετάβασης, της μεταμόρφωσης που εκφράζεται εδώ με το κερί, την κάρτα του θανάτου, και βέβαια το κερί αυτό είναι προϊόν μελισσοκομικό, σωστά, και θεωρώ ότι δεν είναι τυχαίο που βρίσκονται αυτές οι δύο οι κάρτες μαζί, γιατί εργάζεστε σχεδόν σε όλη σας τη ζωή για αυτό, για το να εξελιχθείτε πνευματικά, ψυχικά. Και είναι τώρα ένα στάδιο που σαν να αποχαιρετάτε τελείως ένα έτσι πολύ βασικό
στάδιο που αποχαιρετάτε οτιδήποτε σας στοίχιωνε με έναν τρόπο, οτιδήποτε ήταν ανισόρροπο στη ζωή σας, και πια το βλέπετε με έναν τρόπο ανάλαφρο. Δηλαδή δεν λέτε τι ήταν αυτό που μου συμβεί και πάλεψα, ζορίστηκα για να το αλλάξω και το άλλαξα, αλλά λέτε ναι, συνέβη αυτό, το αφήνω να φύγει, και το λέτε με οριμότητα πολύ, με γνώση. Γι' αυτό έχουμε εδώ και σε αυτή την κάρτα βλέπουμε το λωτό, και εδώ και εδώ, που ο λωτός και το 7ο τσάκρα έχει να κάνει με την ανώτερη συμπατική γνώση, και υπάρχει μια ευφυΐα εδώ σε εσάς, έτσι συμπαντική θα έλεγα. Γι' αυτό και βλέπετε ό,τι έχει υπάρξει στο παρελθόν με έναν τρόπο τέτοιο, έτσι ανάλαφρα, γιατί είναι ένα μικρό φαντασματάκι από το οποίο ούτε κινδυνεύετε, ούτε πια σας ενοχλεί, ούτε πια σας ζορίζει, απλά το είδατε και το αφήνετε πίσω σας. Και δείτε λίγο του πόσο αρμονικές είναι αυτές οι κάρτες. Και είστε σε αυτή τη φάση που έχετε εξελιχθεί, γι' αυτό έχουμε την κάρτα της εξέλιξης, πάρα πολύ πνευματικά. Και ενώ είστε δυνατοί, εξακολουθείτε να έχετε και κινείστε με μια ενέργεια ανάλαφρη, παιδική και φρέσκια. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια είναι αυτή, και δεν ξέρω αν χρειαζόσασταν κάποιο είδους επιβεβαίωση αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι αυτή η ανάγνωση είναι απλώς για να σας δείξει ξανά λίγο την εικόνα όλων αυτών που έχετε, ή να σας το υπενθυμίσει. Ναι. Θα πάρω και μερικές κάρτες ταρό. Ωραία. Ωραία. Ας πάρω όλες αυτές που έχουν ανοίξει εδώ. Νομίζω ότι είναι απλώς μια επιβεβαίωση ομάδα 3 το μήνυμα εδώ. Μια επιβεβαίωση αυτής της σπουδαίας εργασίας που έχετε κάνει. Και γι' αυτό, και γιατί το μήνυμα σήμερα αφορά το 4ο ενεργειακό κόσμο, το 4ο ενεργειακό τσάκρα, με συγχωρείτε, και τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνείτε μέσα από αυτό το τσάκρα. Υπάρχει μια ισορροπία εδώ, η αυτοκράτηρα βέβαια, και υπάρχει το 3 εδώ, το 3 και εδώ, ανακούφιση, φροντίδα. Φροντίζετε, είστε στην κατηγορία αυτών των ανθρώπων που έχετε φροντίσει τον εαυτό σας πάρα πολύ ωραία, και φροντίζετε και τους άλλους με έναν τρόπο πάρα πολύ ωραίο και αρμονικό. Υπάρχει ισορροπία και αρμονία. Ο βασιλιάς των ράβδων εδώ, και φροντίζω τον εαυτό μου και βάζω εμένα στο κέντρο, αλλά και φροντίζω τους άλλους, και έτσι υπάρχει μια πολύ όμορφη ροή ενέργειας. Έχετε τα 4 σπαθιά, και βέβαια αυτό το κάνατε και με πολλή εργασία με τον εαυτό σας, αλλά γιατί υπάρχει σε εσάς μια όμορφη ενέργεια, κάτι που πηγάζει από μέσα σας, και βεβαίως βρίσκεται χαρά και στην ησυχία, στις τέχνες, στο να γράφετε, εκφράζεστε μέσα από αυτόν τον τρόπο, μπορεί να γράφετε μουσική. Έχετε τα 4 Pentacles εδώ, έχετε τον τροχό της τύχης. Ναι, θέλω να πω ότι πιστεύω ότι πολλοί από εσάς ασχολείστε εδώ με την συγγραφή. Εκφράζετε τον εαυτό σας με αυτόν τον τρόπο, και έτσι βοηθάτε πάρα πολύ και τους άλλους. Υπάρχει, όπως είπα, μια πολύ ωραία αίσθηση, μια ωραία ροή της ενέργειας. Και πιστεύω ότι μπορεί να γράφετε για πράγματα που αφορούν την ενέργεια, την γνώση, την αυτοβελτίωση.
και φαίνεται να ανοίγεται σε μια κατηγορία που οι άνθρωποι μαθαίνουν από εσάς, διαβάζουν από αυτά που γράφετε και γίνονται καλύτεροι, και είναι μια ισχυρή κατηγορία αυτή και λες και γράφετε για κάτι που αφορά την φροντίδα του εαυτού και την φροντίδα των άλλων. Σαν να είστε εσείς ο συγγραφέας ενός βιβλίου που λέει πώς να συνδεθείτε μέσα από το κέντρο της καρδιάς, μέσα από το ενεργειακό αυτό κέντρο του τσάκρα της καρδιάς. Και μπορεί να έχετε πολύ, ή να έχετε στο μέλλον, ή να έχετε ήδη και πολλούς αναγνώστες, και η αλήθεια είναι ότι περνάτε πολύ χρόνο με αυτό. Περνάτε πολύ χρόνο για να μπορέσετε να το μεταδώσετε. Έχουμε και τα παιδάκια εδώ που διαβάζουν, για να το μεταδώσετε και να το κάνετε πολύ κατανοητό σε όλους, σαν να είναι κάτι που αφορά τα παιδιά, να το μεταδώσετε με έναν τρόπο απλό. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να δούμε εδώ ξανά αυτό το μήνυμα που αφορά την εξέλιξη και λέει ότι ναι, υπάρχει αυτή η ενέργεια, η παιδική, η φρέσκια εδώ, η αγνή, η άδολη, αλλά και πολύ δυνατή συνάμα, αυτή που είναι στο κέντρο των πραγμάτων. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ενέργεια είναι αυτή, και έχω την αίσθηση ότι αυτή η ανάγνωση αφορά περισσότερο την εικόνα, αυτό ακούω, για να δείτε τη συνολική εικόνα αυτού που έχει συμβεί στη ζωή σας και να αντιληφθείτε πόσο καλό πραγματικά κάνουν αυτά που κάνετε, γιατί έχει να κάνει η ενέργειά σας με την προσφορά πολύ. Και ακόμα και αν δεν γράφετε, είστε άνθρωποι που επικοινωνείτε με τους άλλους μέσα από την προσφορά, και για να το κάνετε αυτό περνάτε πολύ χρόνο με τον εαυτό σας, γιατί το έχετε ανάγκη αυτό, το χρειάζεστε. Έτσι γεμίζετε, έτσι χαίρεστε, και παρά το γεγονός ότι είστε άνθρωποι μοναχικοί, είστε και αυτοί οι οποίοι κάνετε τόσο πολύ καλό στους άλλους. Με τόση στοργή, με τόση φροντίδα, με τόση θαλπορή. Ό,τι και αν είναι αυτό που κάνετε, ομάδα 3, είναι πάρα πολύ ανακουφιστικό για τους άλλους. Και βοηθάει και τους άλλους να ξεφορτωθούν μικρά φαντασματάκια και να γίνουν καλύτεροι, να εξελιχθούν στη ζωή τους. Δεν ξέρω πραγματικά αν χρειάζεται να πάρω κάποια άλλη κάρτα, είναι πάρα πολύ πλήρες το μήνυμα αυτό το οποίο βλέπω. Θα κάνω μια προσπάθεια, αν υπάρχει κάτι το οποίο είναι χρήσιμο αυτή τη στιγμή να ακουστεί. Ναι, είναι η βασίλισσα εδώ των ράβδων, και τον βασιλιά έχετε. Είναι πραγματικά αυτό που κάνετε τόσο πολύ, και ή συμβαίνει ήδη ή θα συμβεί. Αυτό που κάνετε είναι τόσο πολύ επιμορφωτικό. Έχουμε στο κέντρο εδώ το βιβλιοπωλείο, που είναι και αφορά τον τροχό της τύχης. Είναι κάτι το οποίο εσείς έχετε καταφέρει. Είναι σαν ένα δώρο από τη ζωή για εσάς αυτό, σαν ένα φυσικό ταλέντο το οποίο αναπτύξατε, και προσφέρετε γνώση στους άλλους. Και γι' αυτό καθόλου τυχαία έχουμε εδώ και τον βασιλιά και την βασίλισσα των ράβδων. Και όπως πήγα να πω πριν, είτε σας συμβαίνει τώρα, είτε θα σας συμβεί πολύ πολύ άμεσα, αυτό το οποίο κάνετε να είναι σημείο αναφοράς για τους άλλους. Να μαθαίνουν από εσάς, να εξελιχθούν. Και αναγνωρίζετε πάρα πολύ το έργο σας, ό,τι και αν είναι αυτό. Γιατί αφορά την προσφορά. Και μπορεί πραγματικά αυτή την εποχή ή στο πολύ πολύ άμεσο μέλλον
να είστε και στα φώτα με έναν τρόπο είτε της δημοσιότητας, είτε να μιλήσετε για το έργο που έχετε κάνει, να σας καλούν να μιλήσετε για αυτό και βρίσκετε την ισορροπία ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Ωστόσο χρειάζεστε πάντα χρόνο για τον εαυτό σας, γιατί στην ησυχία λειτουργείτε μέσα από την ησυχία, γιατί μέσα από αυτό βγαίνει και όλο αυτό το έργο ζωής το οποίο κάνετε. Και το κάνετε με αφοσίωση, με τάξη, με ησυχία και με χαρά. Και υπάρχει πολύ πολύ σύντομα αναγνώριση για όλο αυτό το έργο. Ομάδα 3. Τόσο όμορφη και παρηγορητική και ανακουφιστική η ενέργειά σας και η αίσθηση αυτού που υπάρχει εδώ, αυτής της βοήθειας προς τους άλλους και την καλυτέρευση με έναν τρόπο του κόσμου. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ πολύ που ήσασταν εδώ. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε και ακούσατε, κάντε εγγραφή, κάντε like και βεβαίως αν το επιθυμείτε, αν θέλετε κάτι να μοιραστείτε, κάντε ένα σχόλιο. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα και σας εύχομαι μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή ευκολία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας!